Και πάλι είμαστε εδώ, στο Live FM της Θεσσαλονίκης. Έχουμε εδώ δίπλα μας τον, πώς είπαμε, Δελτσίδης. Δελτσίδης. Α, ναι. Δελτσίδης. Είναι... Από το Εύρω είπε, το Εύρω. Είναι τα γέδια. Και θέλει να μας πει κάτι για την οικογένειά του. Για τα γέδια μας πει. Εγώ δεν ξέρω. Για πέστε μας κύριε Δελτσίδη. Δελτσίδης, κυρία μου, Δελτσίδης λέγομαι. Δελτσίδης. Το λέω καλά, δεν ξέρω. Από το Εύρω πες τον, το Εύρω είμαι. Θα μας πείτε τώρα τέλος πάντων κάτι για την οικογένειά σας, για την νοοτροπία σας. Καλά περνάω. Καλά είμαι. Έχετε πρόβατα, έχετε γαϊδούρια. Ω, σε τέλεια έχω, πολλά έχω, πάρα πολλά. Ελάτε να πάρετε και εσείς κανένα. Και έχετε και πόδια. Να πάρετε να πάρετε 1, 2, 3, 4, όσοι θέλετε να πάρετε. Και τι θα κάνετε, τα βόσκετε. Τα πηδάω. Τα πηδάτε. Από πίσω. Πίσω από μπροστά. Και πίπες κάνω. Καλά είναι, μην γελάτε. Να πάρετε και εσείς κανένα δυο, δεν σας κάνουν και εσάς πίπες. Και να πες μιλάτε έτσι. Έτσι μιλάμε εμείς, στον Εύρο έτσι μιλάμε εμείς. Πίπες, πηδάμε. Μπορείτε να μας δείξετε το κεφάλι σας στο δίδυμο. Ναι, να το. Καλό, σαν αυγό στρόγγυλο είναι. Λάμπει στον ήλιο. Ναι, λάμπει. Κρυώνει το κεφάλι σας. Όχι, δεν κρυώνει. Εσείς τι γράφετε. Τελειώσαμε τώρα. Όχι, η συνέντευξη ακόμα δεν τελείωσε. Ακόμα δεν μας έχετε πει. Σου αντένα θα πω. Σου αντένα. Όχι, είμαστε στο Μέγα. Στο αντένα θα πω εγώ. Για πέστε μας κύριε Δελτσίδη. Καλά είμαι, καλά. Όμορφος, Οικογένεια έχετε. Όχι, δεν έχω, μ' αφήσαν. Δεν σας πείσανε. Μ' αφήσανε. Είστε ορφανός. Ναι, μ' αφήσαν, η μαμά έφυγε και η μπαμπά με έφυγε. Τα αδέρφια μου και τα αδέρφια μου φύγανε. Δηλαδή φύγανε. Συγκινέμαι πολύ που ρωτάτε τέτοια πράγματα για μένα. Α, συγγνώμη, δεν θέλω να κλάψετε. Όχι, δεν κλαίω εγώ. Έκλαψα πολύ και δεν έχω άλλα δάκρυα. Αλλιώς θα έχω. Όχι. Αδέρφια έχετε που ζουνε. Ναι, δεν ξέρω που είναι. Στην Αυστραλία είναι, στην Αμερική είναι. Στη Νέα Ζηλανδία πήγαν. Αυτός ο κύριος που στέκεται εκεί πίσω είναι από το χωριό σας. Ναι, δεν το ξέρω. Το παιδί δεν το ξέρω, εγώ ήρθε εδώ. Κυρίες και κύριοι, να δείτε τώρα λίγο τους άλλους από εκεί, από δεξιά. Οργώνουν. Τι κάνουνε, πρέπει να μαζεύουνε Σουμπαξιά. στο μπαξέ τους. Κήπος δικός μου είναι και αυτός, κήπος δικός μου είναι. Τι ευώσχεται. Αυτή εκεί δικός μου παχτσιάς. Αλβανία τους πήρα, την Αλβανία τους πήρα και μαζεύουν, βλέπετε. Αυτή είναι η Αλβανή. Ναι, από δίπλα από το διπλανό Αλβανία. του. Από Κόσοβο είναι, από Κόσοβο. Ναι, 3 ευρώ παίρνουν, 3. 3 ευρώ παίρνουν. Είναι πολύ ξεφτύλα δηλαδή, έτσι. Ναι, έτσι θέλαν. Τι να κάνουμε. Έτσι θέλαν. Δηλαδή, έχετε δει από δεξιά του τους Αλβανούς. Βλέπετε, κοίτα. Και από αριστερά τώρα βλέπουμε ποιον. Αυτός ποιος είναι. Δεν τον ξέρω, βλάκας From είναι. England. Αυτός είναι Άγγλος. Βλέπετε, κοίτα Μας το κόλο. παίζει αλλά Έλληνας. Για βλέπετε κόλο εκεί, Yes. βλέπετε κόλο, κοίτα μεγάλο Είναι κόλο. ο κόλος από την Αλβανία. Μεγάλο, Αλβανός κόλος. Ναι. Αλβανία για τον κόλος μιλάνε. Έμαθε ελληνικά, ξέρει ελληνικά, καταλαβαίνει. Μπορείτε να μας πείτε κάτι στα αλβανέζικα. Και φτιανώνε, καταλαβαίνουν. Τι θα πει αυτό. Ίσα πάνω, ίσα κάτω. Και αυτό τι θα πει. Πάνε πάνω, κάτσε κάτω. Πάνω κάτσε κάτω. Α, μάλιστα. Τελειώσατε, πότε θα βγει αυτό στη τηλεόραση. Ναι, τελειώσαμε τώρα από εδώ. Θα βγει, Γνωρίσαμε πότε θα τον βγει κύριο στην τηλεόραση? Δελτσίδη. Δελτσίδης λέγομαι κυρία. Δηλαδή πρέπει να το λέω Δελτσίδης. Δελτσίδης. Εντάξει, εμείς το Χρήστος. λέμε Δελτσίδης. Εσείς το λέτε Δελτσίδης γιατί δεν ξέρετε, δεν έχετε μάθει γράμματα. Έμαθα εγώ τα παλιά τα ελληνικά έμαθα. Εντάξει. Τελειώσαμε.